Τι σημαίνει αυτό για την συμμετοχή Για μας δεν σημαίνει κάτι. Εμείς συνεχίζουμε, έχουμε κάνει μια εξαιρετική πορεία και η ήττα είναι στο πρόγραμμα. Θεωρώ ότι στο δεύτερο μήνα δεν ήμασταν καθόλου καλοί και είχε ως συνέπεια να ιτηθούμε. Από εκεί και πέρα θα πάμε μέχρι τέλος. Έχουμε πάρα πολύ καλή ομάδα, πολύ καλό προπονητή, η διοίκηση είναι δίπλα μας και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε και ότι αυτή η ήττα ήταν μια κακή παρένθεση, γιατί έχουμε δείξει ότι έχουμε μια εξαιρετική ομάδα. Ο ΑΟΤ έχει κάνει μια εξαιρετική παρουσία σε αυτόν τον αγώνα ταχύτητας που έχει ξεκινήσει από το ξεκίνημα του πρωταθλήματος, με γεμάτη ρεκόρ. Πιστεύεις ότι μπορεί να παίξει και αφιπνιστικό ρόλο ενώ στη συνέχεια στο συνολικό αποτέλεσμα? Σίγουρα το ότι κάνεις μια ήττα και μειώνει θεωρητικά ο αντίπαλος τη διαφορά παίζει ρόλο, όμως είναι μεγάλο το πρωτάθλημα. Υπάρχουν κάποια πλεονεκτήματα. Είμαστε στους 4 πόντους ακόμα. Υπερτερούμε και έναντι του Ηρωδότου και έναντι του Ρωμανού στα γκολ. Έχουμε καλύτερη άμυνα, καλύτερη επίθεση. Αυτά παίζουν όλα ρόλο. Δεν ξέρω αν θα πάει μέχρι τέλος, αν θα παίξει ρόλο αυτό. Σίγουρα θα είναι ένα καλό πρωτάθλημα, ένα δυνατό πρωτάθλημα και θα κριθεί, θεωρώ ότι θα πάει μέχρι τέλος.